Πινελόπη Δέλτα. Παραμύθι χωρίς όνομα. Διασκευασμένο από την Μαργαρίτα Ιωαννίδου. Δεύτερο κεφάλαιο. Πέρασαν πολλά χρόνια με αυτόν τον τρόπο. Η χώρα καταστράφηκε, αλλά ο βασιλιάς δεν κατάλαβε τίποτα. Βλέπετε, ο βασιλιάς έμενε σε ένα μεγάλο παλάτι, σε ένα βουνό, μακριά από τους άλλους ανθρώπους. Κι έτσι δεν ήξερε τα προβλήματα της χώρας. Τώρα τα παιδιά του βασιλιά μεγάλωσαν. Ο γιος του ήταν 15 χρονών. Αλλά δυστυχώς και τα 4 παιδιά του βασιλιά δεν ήξεραν να διαβάζουν και να γράφουν, γιατί κανείς δεν ενδιαφέρθηκε γι' αυτά. Οι 2 μεγάλες κόρες ζήλευαν πολύ η μία την άλλη και έτσι τσακωνόντουσαν συνέχεια. Η μικρή κόρη ήταν μια πολύ γλυκιά κοπέλα και ήταν πολύ καλή φίλη με τον αδελφό της. Τώρα πια δεν υπήρχαν καθόλου λεφτά στο παλάτι. Μα και το παλάτι το ίδιο ήταν παλιό και μισογκρεμισμένο και τα ρούχα της βασιλικής οικογένειας ήταν παλιά και σκισμένα. Όμως όλα αυτά δεν τον ένοιαζαν του βασιλιά, γιατί ήξερε βέβαια ότι μέσα στο παλάτι υπήρχαν πράγματα με πολύ μεγάλη αξία, όπως η κορώνα του και άλλα κοσμήματα που έχουν οι βασιλιάδες. Όλα αυτά τα κοσμήματα ήταν γεμάτα από χρυσάφι και από πολύτιμες πέτρες, διαμάντια, μαργαριτάρια και άλλα. Έτσι λοιπόν ο βασιλιάς δεν ανησυχούσε. Ήρθε όμως μια μέρα που ο βασιλιάς δεν είχε να φάει. Άρχισε λοιπόν τότε να στέλνει στο εξωτερικό άλλοτε τον γιο του, άλλοτε τους αξιωματικούς του, για να ζητήσουν φαγητό από άλλους βασιλιάδες. Βέβαια τους έστελνε ή στον θείο του που ήταν βασιλιάς μιας άλλης χώρας ή στον ξάδελφό του που επίσης ήταν βασιλιάς μιας άλλης χώρας. Έτσι δεν πλήρωνε για το φαγητό που έπαιρνε. Όμως το βασιλόπουλο, που ήταν πια 15 χρονών, καταλάβαινε πολύ καλά ότι αυτό ήταν ζητιανιά και επειδή ήταν περήφανος, αισθανόταν πολύ ταπεινωμένος. Αποφάσισε λοιπόν να μην ξαναπάει να ζητήσει φαγητό, γιατί σκέφτηκε «Εγώ δεν είμαι ζητιάνος, είμαι ο αυριανός βασιλιάς και την αξιοπρέπειά μου τη θέλω».